Με λένε Θάλια Θεού, είμαι μητέρα, σύζυγος, αδερφή, κόρη. Έχω 2 παιδιά και είμαι ιδιωτικός υπάλληλος. Και είμαι και μέλος στο Άλμα Ζωής εδώ και 9 χρόνια. Τι μπορούμε να κάνουμε για πρόληψη? Να κάνουμε τις εξετάσεις μας, να μην τις αμελούμε. Είναι πολύ σημαντικό αυτό. Καμιά φορά η καθυστέρηση είναι αυτή που δημιουργεί περισσότερα προβλήματα. Είναι ίσως πολύ αργά. Όπως και στη δική μου περίπτωση. Αν πήγαινα αργότερα, ίσως ήταν χειρότερα τα πράγματα. Αν πήγαινα νωρίτερα, θα ήταν ίσως καλύτερη και η θεραπεία. Εν πάση περιπτώσει, αυτό που δεν πρέπει καμία ποτέ να ξεχνάει και να βάζει προτεραιότητα σε αυτό, είναι η εξετάση της. Εκτός από το καθιερωμένο ραντεβού της μαστογραφίας. Δεν θα πρέπει να ξεχνάμε αυτές που αγωνίζονται τώρα, αυτές που ασθενούν. Πρέπει να τις σκεφτόμαστε όχι μόνο το μήνα Οκτώβρη, κάθε μέρα. Παλεύουν για τη ζωή τους, για το καλύτερο. Αυτό νομίζω ότι θα πρέπει να το στηρίζουμε και δεν θα πρέπει να το ξεχνάμε. Ο καρκίνος του μαστού δεν είναι κάτι που δεν υπάρχει. Υπάρχει, είναι κοντά μας, δίπλα μας. Όλοι έχουμε κάποιον γνωστό, κάποια γνωστή που ασθενεί κάποια στιγμή με καρκίνο. Όταν διαγνώστηκα με καρκίνο του μαστού, ήτανε δύσκολο γιατί είχαμε ήδη μια απώλεια στην οικογένεια από καρκίνο, οπότε ήταν ένα χαστούκι. Δεν είναι ότι η λέξη καρκίνος ήταν άγνωστη για μένα. Η αλήθεια είναι ότι όταν το πρωτοάκουσα έκλαψα, γιατί τα παιδιά μου ήταν μικρά. Μετά όμως είπα ότι ό,τι μου πούνε και οι γιατροί θα το πολεμήσω και όπου πάει. Δεν ήταν και ό,τι καλύτερο. Ήτανε δύσκολη όλη η ιστορία, γιατί ο καρκίνος έχει έρθει στην οικογένειά μας και επίσκεψη αρκετές φορές και δεν έχει φύγει ποτέ μόνος του. Ήτανε μια δύσκολη στιγμή, μπορώ να πω. Αλλά νομίζω μετά το ξεπέρασα. Είχα μια πολύ καλή ομάδα από γιατρούς, η οικογένειά μου με στήριξε πολύ, οπότε όλα καλά. Όταν διαγνώστηκα ήταν ούτε πολύ νωρίς για να αποφύγω κάποια πράγματα, ίσως χημειοθεραπείες ή ακτινοβολίες, αλλά ούτε και πολύ αργά. Εμπόδια στη θεραπεία μου δεν αντιμετώπισα, γιατί είχα την τύχη, αν θέλεις, να είμαι σε ένα ιδιωτικό νοσοκομείο, δεν ξέρω, και εκεί ήταν διαφορετικά τα πράγματα. Υπήρχαν δυσκολίες όσον αφορά με τις χημειοθεραπείες μου, που δεν με άφηναν να κάνω πράγματα. Δηλαδή, σε έναν ολόκληρο μήνα ήμουνα 1 εβδομάδα καλά. Τις υπόλοιπες επειδή ήταν και χειμώνας, ιώσεις και διάφορα. Υπήρχε εξασθένηση του σώματος, όπως και να έχει ήταν καλά. Είχα μια καλή υποστήριξη σε αυτό το θέμα και ήμουνα διατεθειμένη να κάνω οτιδήποτε χρειαζόταν για να τελειώσει αυτό, δηλαδή για να φύγει ο καρκίνος από πάνω μου. Οι χημειοθεραπείες ήταν ένα από αυτό. Οι ακτινοβολίες ήταν κάτι άλλο, δηλαδή τότε νομίζω η ψυχολογία μου με βοηθούσε, ήταν καθημερινές, πήγαινα συνέχεια και σκεφτόμουν το αποτέλεσμα, πάντα το θετικό αποτέλεσμα, ότι θα φύγει, θα το ξεπεράσω. Αυτή η εμπειρία νομίζω σε αλλάζει αρκετά. Προσωπικά νομίζω ότι άλλαξα τον τρόπο σκέψης και αντιμετώπισης σε κάποια πράγματα. Υπήρχαν στιγμές που είχα θυμώσει με το παιδί μου, γιατί έσπασε ένα μπουκάλι νερό. Και μετά από τον καρκίνο λέω με τι ασχολείσαι πια. Σταμάτησα να ασχολούμαι με αυτά. Αυτά που μπορούμε να αλλάξουμε, θα πρέπει εκεί να εστιαζόμαστε. Τα υπόλοιπα είναι πολύ μικρά, είναι πολύ λίγα. Δεν θεωρώ ότι είμαι κάτι το ιδιαίτερο, απλά αναγκάστηκα κι εγώ, όπως και κάποιες άλλες, να μπούμε σε αυτή τη μάχη, αν θέλεις. Είναι αυτό που λένε, ότι άμα σε αναγκαστείς ή θα πνιγείς ή θα κολυμπήσεις. Εγώ επέλεξα να κολυμπήσω. Δεν νομίζω ότι δεν φοβάμαι κάτι πια. Φοβάμαι, εννοείται ότι φοβάμαι. Όταν μου ζητάνε να μιλήσω για τον καρκίνο μου, για την εμπειρία μου, αισθάνομαι περηφάνεια, αλλά δεν είμαι κάτι το ιδιαίτερο. Το ξεπέρασα, ξέρω, μπορώ να μιλήσω ανοιχτά, να βοηθήσω ίσως κάποια άλλη γυναίκα που περνάει
που ασθενεί με καρκίνο του μαστού. Η αλήθεια είναι όμως ότι φοβάμαι πολλές φορές μήπως με τα λόγια μου επηρεάσω κάποια αρνητικά. Από την άλλη, νομίζω ότι βοηθάει και πολύ να το λες, να μιλάς ανοιχτά γι' αυτό, γιατί μια άλλη που ζει κάτι παρόμοιο σου λέει αφού τα κατάφερε και εκείνη, θα τα καταφέρω κι εγώ. Κάνει καλό να μιλάμε. Ίσως έτσι κάποια στιγμή ξεπεράσουμε και το ταμπού της λέξης. Δεν μιλάμε ανοιχτά γι' αυτό, για τον καρκίνο. Ναι, είχα καρκίνο μαστού. Το γεγονός ότι έχω μία κόρη, έχω και ένα γιο. Και ο καρκίνος του μαστού δεν αφορά μόνο γυναίκες. Είναι μικρό το ποσοστό, αλλά αφορά και άντρες. Αυτό που θα ήθελα να πω είναι και θα ήθελα να μάθω στα παιδιά και για όλους να μάθουν να αγαπούν το σώμα τους, να το ακούν. Θα τους μιλήσει κάποια στιγμή, να μην αντιδρούν στη σκέψη ότι θα πρέπει να κάνω εξετάσεις ή θα τις αμελήσω. Όχι, θα πρέπει να τις κάνω, να προσέχω, γιατί ίσως έτσι σωθεί μια ζωή. Η ζωή σου, το μέλλον σου. Ικανοποιητικό δίκτυο υποστήριξης. Νομίζω ότι είναι η οικογένειά σου, οι γιατροί σου, οι φίλοι σου, αλλά προσωπικά το πέρασα πολύ μόνη μου. Η απώλεια που είχαμε στην οικογένεια, ενός πολύ κοντινού συγγενικού προσώπου, δεν άφηνε εύκολα να εξωτερικεύσω τα συναισθήματά μου, το φόβο μου, την αγωνία μου. Θα φόβιζα και εκείνους. Έπρεπε να είμαι, αυτό που λένε είμαι δυνατή το πρωί και το βράδυ κλαίω μόνη μου. Με βοήθησαν αρκετά η ιατρική μου ομάδα, το ιατρικό team, κάποιοι φίλοι. Το σημαντικό ήταν μια δασκάλα στο δημοτικό, η δασκάλα του γιού μου, στην οποία απευθύνθηκα αμέσως και της είπα το πρόβλημα ότι δεν θα μπορέσω να είμαι πολύ κοντά στο παιδί εκείνη την εποχή. Ήταν αυτή που μου είπε σήκω και φύγε και μην κοιτάξεις πίσω σου. Το παιδί θα το έχω εγώ. Τον βοήθησε απίστευτα, τον στήριξε και νομίζω ότι θα πρέπει να μιλάμε, να λέμε, μην κρύβουμε πράγματα. Τα παιδιά μας είναι αυτά που... Μπορώ να πω ότι τα παιδιά αυτή τη στιγμή ίσως δεν θυμούνται και πολλά πράγματα, ήταν σε μικρή ηλικία, αλλά ακόμη και αυτό για μένα ήταν βοήθεια. Δεν άφησε το παιδί, δεν έμεινε πίσω στο διάβασμά του, στο σχολείο του, δεν είχε αυτή τη στενοχώρια που ίσως έβλεπε στο σπίτι τη μητέρα του να μην μπορεί να πάρει τα πόδια της κάποια στιγμή. Αυτό είναι μια βοήθεια. Μια άλλη βοήθεια επίσης είναι ότι παρόλο που οι φίλοι θέλουν ίσως να σε στηρίξουν, δεν καταλαβαίνουν απόλυτα. Μεγάλη βοήθεια ήταν τα κορίτσια, οι φιλενάδες που γνώρισα στο άλμα ζωής. Είναι ο Σύλλογος Γυναικών με Καρκίνο Μαστού και εκεί κάποιες που δεν έχεις δει ποτέ ξανά, γνωρίζοντας την ίδια στιγμή την αισθάνεσαι μητέρα, κόρη, αδερφή, ξαδέρφη. Αυτή η σχέση, το δέσιμο που έχεις και ας μην την έχεις δει ποτέ ξανά να της πεις τα πάντα, γιατί ξέρεις ότι θα σε καταλάβει. Το μήνυμα που θα ήθελα να στείλω σε κάθε γυναίκα αυτή τη στιγμή που ασθενεί ή θα ασθενήσει είναι να μην φοβάται. Η ιατρική έχει προχωρήσει, οι θεραπείες έχουν προχωρήσει, υπάρχει βοήθεια, υπάρχει υποστήριξη και από το άλμα ζωής βεβαίως. Το έχουμε περάσει, κάποιες είμαστε εδώ. Καμία δεν είναι μόνη. Είμαστε πολλές, δεν φαινόμαστε, υπάρχουμε όμως. Θα έλεγα να μιλάτε, μιλήστε. Στην Ελλάδα υπάρχει ο γονιδιακός έλεγχος, ο οποίος τελευταία συνταγογραφείται, με προϋποθέσεις βέβαια, αλλά η απόφαση της κάθε γυναίκας να προβεί σε προληπτική μαστεκτομή ή υστερεκτομή δεν είναι πολύ εύκολη. Δεν υπάρχουν και η οικονομική δυνατότητα για πάρα πολλές γυναίκες. Το ότι έχουμε τη δυνατότητα να προλάβουμε κάποια κατάσταση υπάρχει, ναι. Αλλά δεν ξέρω κατά πόσον είναι εύκολο και από ό,τι έχω ακούσει, με το γονιδιακό έλεγχο πρέπει να είσαι πολύ ενημερωμένος για να πάρεις τέτοιου είδους αποφάσεις. Είναι πολλές γυναίκες που κάνουν τη διάγνωση ότι με τον καρκίνο και δεν μπορούν να κάνουν τις απαραίτητες επεμβάσεις για οικονομικούς λόγους. Τώρα ελπίζω ότι στο μέλλον θα είναι καλύτερα τα πράγματα, αλλά
δεν νομίζω ότι θα έπρεπε να μπούμε και στη διαδικασία αυτή να φοβόμαστε τόσο πολύ πια. Αν ήμουν σκηνοθέτης, θα χρησιμοποιούσα μια εικόνα που έχω από ένα race που ήταν αυτή ακριβώς και λέει θα παλέψω. Πάλεψε. Παλεύεις για τη ζωή σου, για το μέλλον σου. Το μήνυμα ενδυνάμωσης. Να σε ακούς. Να ακούς το σώμα σου.